Αγαπητές συμπολίτησες, αγαπητοί συμπολίτες, βρισκόμαστε σήμερα εδώ, λίγες στιγμές μετά τον όρκο που δώσαμε να υπηρετήσουμε αυτόν τον τόπο, εκπληρώνοντας τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μας. Πριν από λίγο καιρό, ο χιωτικός λαός ανέθεσε αυτή την αποστολή στο Δήμαρχο, σε 41 δημότες ως μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου και στους προέδρους και συμβούλους κάθε δημοτικής και τοπικής κοινότητας. Μας ανέθεσε την αποστολή να διαχειριστούμε για λογαριασμό του τα ζητήματα του νησιού μας στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων του Δήμου και να διοικήσουμε αυτόν τον τόπο για τα επόμενα 5 χρόνια. Αν και είναι η πρώτη φορά που η θητεία της Δημοτικής Αρχής διαρκεί τόσα πολλά χρόνια, αν αναλογιστούμε τη θέση μας μέσα στον ιστορικό χρόνο, ανάμεσα στους εκατοντάδες συμπολίτες μας που έχουν κληθεί από συστάσεις του Δήμου Χίου, αλλά και πριν από αυτό, να τον υπηρετήσουν, θα αντιληφθούμε πόσο μικρό είναι το άτομό μας μέσα σε αυτή την απεραντοσύνη των ανθρώπων και του χρόνου. Και θα αντιληφθούμε ότι αυτό που μας δίνει τη δυνατότητα να λειτουργήσουμε και να δημιουργήσουμε δεν είναι η προσωπική μας αντίληψη και συνείδηση μόνο, αλλά το γεγονός της συνύπαρξής μας, η συνένωση των δυνάμεων και η συνομολόγηση ότι για αυτά τα 5 χρόνια που ταχθήκαμε θα λειτουργήσουμε όλοι μαζί προς όφελος αυτού του τόπου και των ανθρώπων του. Βρισκόμαστε σήμερα, το 2014, εδώ, στη Χίο, σε ένα νησί του Αιγαίου Πελάγους, να χαράξουμε τη ρότα μας για τα επόμενα χρόνια. Ας δούμε πού βρισκόμαστε. Μέσα σε μια κοινωνία που βρίσκεται αντιμέτωπη με τις εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες που διαμορφώθηκαν ως συνέπεια λανθασμένων πολιτικών, μέσα σε μια κοινωνία που βρίσκεται σε κρίση, αντιμέτωπη συχνά με τον ίδιο τον εαυτό της. Μέσα όμως και σε μια κοινωνία η οποία διαθέτει εξαιρετικά μέλη, ικανά να δράσουν αποτελεσματικά στην τέχνη του ο καθένας, στην οικογένειά του, στον κοινωνικό, στον επιστημονικό, στον πολιτιστικό τους περίγυρο. Και αυτό το έχουν δείξει και στο παρελθόν και το δείχνουν και τώρα. Βρισκόμαστε μέσα σε ένα περιβάλλον με εξαιρετικές φυσικές ομορφιές και θαυμαστό ιστορικό περίγυρο, αλλά και μέσα σε ένα περιβάλλον που συχνά το κακοποιούμε, το καταναλώνουμε ή το απειλούμε, θέτοντας σε κίνδυνο όχι μόνο τη βιωσιμότητα της κοινωνίας και της οικονομίας μας, αλλά και των γενεών που θα έρθουν μετά από εμάς. Ζούμε σε ένα αστικό περιβάλλον το οποίο από τη μια μας κάνει περήφανους, αισθανόμαστε συχνά μέρος του, σε αρκετούς ικανοποιεί και το ιστορικά και κοινωνικά διαμορφωμένο αίσθημα ιδιοκτησίας, αλλά από την άλλη είμαστε συχνά ανέτοιμοι να ανακαλύψουμε τις ποιότητές του, πόσο μάλλον να συμβιβαστούμε με τους κοινούς κανόνες που αποτελούν τη βάση της συγκρότησης των πόλεων και των οικισμών μας. Έχουμε μια τοπική οικονομία αποδεκατισμένη, άλλοτε από τις επιλογές της, άλλοτε από τις κρατικές επιλογές, συχνά και από τα δύο. Με αναφορές και μηχανισμούς, αρκετοί από τους οποίους έχουν ολοκληρώσει τον κύκλο τους και αποτελούν τροχοπέδι για την εποχή μας. Με στοιχεία όμως τα οποία δεν αλλάζουν από τη μια μέρα στην άλλη. Υπάρχουν και πολλά υγιή παραδείγματα οικονομικής δραστηριότητας από τα οποία μπορούμε να εμπνευστούμε. Έχουμε και μια τοπική οικονομία που διαθέτει τη δυνατότητα, την πρώτη ύλη και σιγά σιγά την αντίληψη για να αναπτύξει εκείνα τα κομμάτια της που μπορεί στο παρελθόν να τα απαξίωσε, αλλά η καιρή και η πραγματική τους αξία τα επαναφέρουν στο προσκήνιο. Επαγγελματικές δεξιότητες, γη, κλίμα, κοινωνικές αξίες αποτελούν αυτή τη βάση στην οποία μπορούμε να βασιστούμε διδασκόμενοι από τα λάθη του παρελθόντος. Βρισκόμαστε πάνω σε ένα νησί, μέσα στη μέση του Πελάγους, που από τη φύση του έχει τη θάλασσα ως εμπόδιο, αλλά και ως ευκαιρία. Η σημερινή οικονομική διάρθρωση της πατρίδας μας καθιστά, δυστυχώς, τη θάλασσα εμπόδιο πολύ συχνά. Οφείλουμε όμως να παλέψουμε για να ξαναγίνει ευκαιρία. Και μιας και μιλάμε για τη θάλασσα και για ευκαιρίες, ως ευκαιρία παρουσιάζεται δυστυχώς η θάλασσα και για κάποιους άλλους, ιδιαίτερα τις τελευταίες μέρες, που συνθήκες μη ελεγχόμενες από εμάς τους κάνουν φυγάδες και τους βάζουν σε σκοτεινά κανάλια μετακίνησης. Το Ευαγγέλιο στο οποίο ορκιστήκαμε πριν από λίγο και οι αξίες τις οποίες πρεσβεύουμε μας επιτάσσουν να τους συντρέξουμε, έστω πρόσκαιρα, όλοι ως ανθρώπους κατά το μέτρο των δυνατοτήτων μας. Δεν είμαστε ο μόνος τόπος που χαρακτηρίζεται από αντιφάσεις και σίγουρα ο καθένας μας βιώνει καθημερινά πολύ περισσότερες, άλλος οξύτερα, άλλος ηπιότερα. Το πολιτικό και νομικό μας σύστημα, η κοινωνία μας, η διαχείριση των πόρων μας, η εκπαίδευσή μας, η οικονομία μας, ο τουρισμό μας, το χωριό μας, ο εαυτός μας ο ίδιος είναι γεμάτος αντιφάσεις.
Αν παραμένουμε στο ίδιο σημείο όμως, χωρίς πορεία και χωρίς στόχο, αυτές οι αντιφάσεις δημιουργούν μια ατέρμονη παλινδρόμηση που μόνο μας ταλαιπωρεί και καταλήγει τελικά στη στάση, στο τέλμα. Αν όμως έχουμε ένα στόχο και μια πορεία, αυτές οι αντιφάσεις μπορούν να βοηθήσουν στην εξισορρόπηση, στην εξέβρεση της βέλτιστης λύσης, στην κίνηση, η οποία θα έχει βέβαια τα ζενίθι και τα αρναδύρ της, αλλά σε τελική ανάλυση ο τόπος μας και η κοινωνία μας θα προχωράει. Γι' αυτό το στόχο, γι' αυτή την πορεία ξεκινήσαμε, αυτή η ανάγκη κίνησης μας ενέπνευσε και αυτή θέλουμε να υπηρετήσουμε. Την ανανέωση των στόχων και το σχεδιασμό έχει ανάγκη η κοινωνία μας και για αυτήν πρέπει να εργαστούμε. Με συνένεση, ανάλυση των δεδομένων, διάλογο, θέσπιση συγκεκριμένων βημάτων, απολογισμό, αξιολόγηση του έργου, διαφάνεια και επαναχάραξη της πορείας όπου τυχόν αστοχεί. Ταυτόχρονα όμως και με ρήξεις. Ρήξεις κάποιες φορές με τον ίδιο μας τον εαυτό και τη θέσπιση νέων κανόνων εκεί που χρειάζεται. Αυτή την πορεία ασφαλώς δεν έχει νόημα και ούτε βέβαια μπορούμε να την κάνουμε μόνοι μας, το Δημοτικό Συμβούλιο και τα τοπικά συμβούλια. Είναι δουλειά μας να οργανώσουμε και να βοηθήσουμε όλοι μαζί την κοινωνία μας να κινηθεί, γιατί ας το δούμε το θέμα στην ουσία του. Κανείς δεν θέλει να βρεθεί μόνος του, μακριά από τους φίλους, τη γειτονιά, το χωριό του, τους συντοπίτες του. Ό,τι και αν μας χωρίζει κατά καιρούς, στις χαρές μας χαιρόμαστε όλοι μαζί και στις λύπες μας είμαστε πάλι μαζί. Και αυτό είναι που μας κάνει κοινωνία. Στα πλαίσια αυτής της συνέχειας που αποτελεί η κοινωνία μας και που διέπει το Δήμο της Χίου, αισθάνομαι το καθήκον να ευχαριστήσω τους παλαιότερους δημάρχους και δημοτικούς συμβούλους που βρίσκονται σήμερα εδώ και να τους τιμήσω στο πρόσωπο του επερχόμενου δημάρχου, του κυρίου Πολύδωρου Λαμπρινούδη, από τον οποίο παραλαμβάνω τα καθήκοντά μου. Κύριοι δήμαρχοι, αισθάνομαι τιμή και ευθύνη που στέκομαι απέναντί σας και ελπίζω με τη βοήθειά σας και τις προτροπές σας να φανώ αντάξιος των καθηκόντων μου. Ευθύνη αισθάνομαι κυρίως απέναντι στο χιώτικο λαό, ο οποίος πίστεψε στο όραμα και τις δυνατότητές μας και μας ανέθεσε σε όλους μας τα καθήκοντα της διοίκησης του Δήμου εξ ονόματός του. Ιδιαίτερη ευθύνη αισθάνομαι απέναντι στα στελέχη και τους εργαζόμενους, την κινητήρια δύναμη του Δήμου, μαζί με τους οποίους οφείλουμε να δουλέψουμε για τον τόπο μας. Θα ήθελα να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στην ευθύνη και στην ευγνωμοσύνη την οποία αισθάνομαι απέναντι στους φίλους και συμπαραστάτες με τους οποίους ξεκινήσαμε μαζί πριν από λίγο καιρό. Σε αυτούς, μαζί με τους οποίους μπήκαμε σε νερά που δεν τα γνωρίζαμε περισσότεροι, ξαφνικά και αναπάντεχα. Το σκεφτήκαμε, το πιστέψαμε, το οργανώσαμε, το παλέψαμε και το κάναμε. Μας συνεπήρε και μας ξεσήκωσε. Σε όλους αυτούς που αγωνίστηκαν, τόλμησαν, εκτέθηκαν, δούλεψαν και θα βρίσκονται μαζί μας, στηρίζοντας, βοηθώντας και αξιολογώντας. Όχι δημιουργώντας ένα στήρο παραγωγικό μηχανισμό από αυτούς που τόσο πολύ έχουν ταλαιπωρήσει την πατρίδα μας, αλλά υπενθυμίζοντας το κέφι, τις αγωνίες και κυρίως τις αξίες και τους στόχους με τα οποία ξεκινήσαμε και τα οποία αγκάλιασαμε την εμπιστοσύνη της κοινωνία μας. Για την εμπιστοσύνη τους και την αντοχή τους, τους ευχαριστώ έναν έναν προσωπικά. Δεν ήθελα σε αυτή την ομιλία να σας κουράσω με κοινοτυπίες, αλλά αλήθειες για την οικονομική κατάσταση της χώρας, για την πολιτική, για την αυτοδιοίκηση. Δεν ήθελα να σας αναφέρω προγραμματικές δηλώσεις, υποσχέσεις και στοιχήματα, μιας και αυτά πρέπει να καταρτιστούν στοιχειοθετημένα την ώρα που πρέπει στο επιχειρησιακό μας σχέδιο. Ήθελα μόνο να σας μιλήσω για αυτά που αισθάνομαι και αυτά που μας εμπνέουν αυτή τη σημαντική στιγμή. Τη στιγμή που μπαίνουμε και επίσημα στην υπηρεσία αυτού του τόπου, που αναλαμβάνουμε με αίσθημα ευθύνης, αλλά και με αισιοδοξία για όλα αυτά που ονειρευόμαστε, για όλα αυτά που μπορούμε να πετύχουμε. Σας ευχαριστώ. Θα ακολουθήσει η υπογραφή των πρωτοκόλων ορκωμοσίας. Παρακαλούνται οι δημοτικοί σύμβουλοι που θα ακούν το όνομά τους να προσέρχονται για την υπογραφή.